Για πες μας πώς έγραψες σήμερα. Μια χαρά. It's happening, man! It's happening! Δεν δυσκολεύτηκες καθόλου. Όχι. Όχι. Τι θέλεις να περάσεις. Πληροφορική Θεσσαλονίκη. Συγκλονιστικό μαλλί. Είχες προετοιμαστεί πολύ καλά. Φροντιστήρια 2 χρόνια, δεν διάβασα καν για σήμερα. Στη φροντιστήρια πιο δύσκολα θέματα δίνουν. Θέλεις να γίνεις viral προφανώς, Όχι. Παρότι όμως δεν διάβασες, τα πήγες καλά. Ναι. Δεν είναι και τίποτα δύσκολο. Τα φετινά ευτυχώς δεν ήταν δύσκολα. Γιατί αυτός είμαι εγώ, πανά θεμάμαι. Πιστεύεις θα πετύχεις το στόχο σου. Πιστεύουνε. Έβγε. Αλλά αυτοί είστε. Εντάξει, καλά ήταν τα θέματα. Πιστεύω εύκολα ήταν. Λίγο στο Β3 λίγο δυσκολευτήκαμε. Αλλά εντάξει, πιστεύω κάτι θα γράψουμε. Ο Θανάσης δεν ξυπνά ούτε πρόκειται να ξυπνήσει.